Δημιουργίες μαξιλαριών για κάθε τύπο και κάθε διάσταση. Δεν σ' άρεσε? Γιατί σε... Κάνε έτσι ρε. Δεν πειράζει, έλα, να παίξω λίγο. Δημιουργία μαξιλαριών για προσκέφαλο κρεβατιού. Με το ίδιο ύφασμα που σε προηγούμενο βίντεο είχαμε δείξει τη δημιουργία πουφ, έχουμε δημιουργήσει τώρα φάλτσο κόψιμο για να κάνει γωνία και να μπορεί να στρώνει το μαξιλάρι για διακόσμηση και χρηστικότητα. Είχαμε ήδη βάλει κουρτίνα στο υπνοδωμάτιο, σε αυτό εδώ το σχεδιάκι, οπότε κοιτάξαμε να το συνδυάσουμε και από όλα αυτά εδώ τα χρώματα επιλέξαμε το συγκεκριμένο για να διακοσμηθεί ενιαία το δωμάτιο. Με σκληρό αφρολέξ για καλή στήριξη και φερμουάρ για να μπορεί να βγει και να πληθεί η θήκη. Αδιάβροχο και easy clean ύφασμα για να μας αγχώνει το οποιοδήποτε λέρωμα. Δημιουργίες μαξιλαριών για κάθε τύπο και κάθε διάσταση. Επισκεφτείτε μας τώρα στο κατάστημά μας στον Κορυδαλό ή καλέστε μας στο 210 56 19 335.